Φόρμουλα 1 The Movie λοιπόν με τον Brad Pitt. Εμείς την είδαμε σε θερινό σινεμά, την είδαμε στην Κηφισιά σε ένα πολύ ωραίο σινεμά. Ήταν μια ταινία που πήγα έτσι επειδή ήταν γνωστή και λέω εντάξει, πάμε να τη δούμε, ρε παιδί μου, βόλευε και η ώρα. Όμως πραγματικά με εξέπληξε κυρίως ο Brad Pitt, ο οποίος πραγματικά έσκησε στην ερμηνεία του, δεν το περίμενα. Εντάξει, η πλοκή και η ιστορία ήταν πολύ παρόμοια. Αν έχετε δει Cobra Kai, θυμίζει πάρα πολύ τον Τζόνι και τον Μιγγέλ, τον παλιό δάσκαλο που ήταν ξεχασμένος και τον νέο μαθητή κλπ. Δεν θέλω να μιλήσω για τον Hans Zimmer γιατί πραγματικά είμαι τόσο ερωτευμένος με τη μουσική αυτού του Γερμανού μουσικοσυνθέτη. Φοβερή μουσική και για μια ταινία που είχε κάνει με φόρμουλα το απογείωσε, μ' άρεσε πάρα πολύ. Και από ό,τι έχω μάθει, έχει πάρα πολύ απήχηση στο κοινό. Είναι, λέει, η ταινία με τα πιο πολλά έσοδα του Brad Pitt όλων των εποχών. Δεν εστιάζει μόνο στο κομμάτι της φόρμουλα, αλλά γενικότερα στην ψυχολογία ενός αθλητή, ενός οδηγού φόρμουλας. Εντάξει, η σκηνοθεσία του Κοζίνσκι έσκησε, πολύ ταλαντούχος σκηνοθέτης. Δεν είναι αυτό που περιμένεις. Αυτό είναι το κλειδί, θεωρώ, και αυτό είναι που την έκανε, πιστεύω, και τόσο επιτυχημένη. Οπότε να πάτε να τη δείτε, να απολαύσετε έναν Brad Pitt που στα 60 του θυμίζει 40. Έπαθα σοκ εγώ με αυτό το πόσο κρατάει την εμφάνισή του και την φρεσκάδα του. Από θέμα ερμηνείας και αυτός και ο Μπαρδέμ, αλλά κυρίως ο Brad Pitt, παιδιά, απίστευτος. Είναι ο όμορφος που δεν είναι απλά όμορφος, είναι και φοβερά καλός σαν ηθοποιός. Αυτά λοιπόν τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο που θα σας προτείνω μια ακόμα ταινία, είτε είναι τόσο γνωστή είτε όχι. Γεια σας!